Είχε. Τώρα προσπάθησε λίγο αέρας, μήπως να το φέρει. Μας μπαίνουν μέσα στο σπίτι, την ήθελε. Θα φτιάσω μια παραδοσιακή κουβούρα, λιπαμή που τη λέμε, όχι κουφιστή, και την κουφιστή πρέπει να την κάνουμε προζύμι. Τα υλικά είναι αλεύρι, με το μάτι έτσι πάνω κάτω γύρω στο 1 κιλό. Ρίχνουμε αλάτι και αυτό με το μάτι όχι, ποιος ξέρει τι. Μετά θα ρίξω ένα κουταλάκι σόδα του ψωμιού. Μετά, αφού τα ανακατώσω για να πάει η σόδα και το αλάτι παντού, συνεχίζω με νερό να κάνω τη ζύμη. Το ρίχνουμε από λίγο, γιατί λένε να μην το νεροπνίξουμε, γιατί μετά δεν γίνεται καλό. Ρίχνω λίγο λάδι, όχι πολύ, για να μην κολλήσει. Και λίγο γιατί γλιστράει το ζυμάρι και δεν απλώνει η ζύμη. Θα την ανοίξω λίγο εδώ για να είναι πιο έτοιμη. Και εδώ θα την ανοίξω εδώ, ώσπου να πάει. Και όπως το βρήκαμε από τις μανάδες και από τις γιαγιές, στα ψωμιά και στις κουβούρες κάναμε το σταυρό πρώτα. Τώρα αφού έχω το φούρνο έτοιμο, είναι ζεστός, όπως κάνουμε στην προθέρμανση. Πρέπει να είναι καλή η φωτιά για να μην καεί, να έχει αθράκια πολλά. Πέρα θα την ψήσω στα σώπα με τα ξύλα και συνέχεια θα τη φέρνω γύρω όσο που να ρωτοκοκκινήσει και μετά τη βγάζω. Τη βάνω τα πίκουπα σε ένα πιάτο για να καθίσει μαλακιά και να φύγουν τα υγρά. Αυτή είναι η παραδοσιακή κουβούρα λιπανή. Θα φτιάξουμε μια πίτα που την κάναμε και 20 χρόνια, κρεατόπιτα. Πάρτονε. Τη φτιάχναμε και με κοτόπουλο, τη φτιάχναμε και με μουστάρι, τη φτιάχναμε και με κρέας σφαχτό, τράγιο που είχαν γίνει τα χρόνια. Πρώτα παίρνουμε το αλεύρι και φτιάχνουμε τη ζύμη, εγώ τώρα τα έχω έτοιμα, για να μην σας τρώει και το χρόνο σας. Κοσκινίζουμε το αλεύρι και φτιάχνουμε τη ζύμη. Μετά παίρνουμε το κρέας, το πλένουμε, το βάζουμε σε μια κατσαρόλα. Ρίχνουμε εκείνα τα χρόνια ρίχναμε κρεμμύδι μέσα για να νοστιμίνει το ζουμό, το αλάτι μας, λίγο πιπέρι. Τα αφήναμε να έβραζε, βγάζαμε μετά το κρέας, το βάζαμε σε ένα μπολάκι, το έχω εδώ μέσα έτοιμο. Το κρέας μας. Μετά ρίναμε το ρύζι, μετράγαμε το νερό, 2 με 1 το κάναμε. Και το αφήναμε λίγο για να γίνει σπυρωτό. Παίρνουμε το ζυμάρι. Ρίνουμε λίγο αλευράκι, ρίνουμε και νησεστέ που λέγαμε εκείνα τα χρόνια. Όμως τώρα νησεστέ δεν έχουμε. Η πίτα μας τώρα είναι έτοιμη και την κάνουμε με κρόθο γύρω-γύρω και θα την ψήσουμε για να τη φάμε. Αυτά είναι του χωριού τα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο χωριό μας για να δείξουμε τα ωραία πράγματα που έχουμε και είναι όλα δικά μας.
φτιάξει κοτόπουλο για να πάμε το μεσημέρι με τα εγγόνια μου. Πατάτες στη γάστρα με κοτόπουλο στο τζάκι. Σήμερα θα κάνουμε τηγανίτες. Εδώ έχουμε το έξινο ζευγάρι, βάλαμε αλεύρι, μαγιά και αλάτι. Καλά να δείξουμε. Να τις πάρει. Δώσεις έξω να τις πάρει. Ένα άλλο παραδοσιακό φαγητό του χωριού μας είναι αρνί με πατάτες στο φούρνο, το οποίο το ψήσαμε στη γάστρα σε αυτό εδώ το παλαιακό τζάκι. Ιδού το αποτέλεσμα. Νοστιμότατο. Πρέπει να είναι κάτω. Συνταγή θα μας πεις πώς γινόταν η... Μαγειρίτσα. Ναι. Πρώτα θα σιγαρίσει το κρονίδι. Ναι. Θα το κάνεις καλό. Μετά θα ρίξεις λίγο, δύο φύλλα μαρούλι, λίγο μαϊντανό. Θα ρίξεις και τα σκοτάκια μικρά μέσα και θα τα καβουρδίσεις όλα μαζί. Θα τη φτιάξεις τη μαγειρίτσα. Μετά θα ρίξεις λίγο ρύζι και θα την κόψεις με αυγολέι μόνο. Ωραία. Τη μαγειρίτσα. Ναι. Και το μεσημέρι να δοθούμε να φάμε. Εγώ σήμερα θα παρουσιάσω την παραδοσιακή κοφτόπιτα που τη φτιάχνουμε με την πρωτοχρονιά και τη λέμε βασιλόπιτα και βάζουμε το φλουρί. Τώρα πώς τη φτιάχνουμε. Έχω βράσει τον κοφτό, έριξα λάδι, θα ρίξω, έβρασε ο κοφτός, θα ρίξω λίγο βούτυρο, θα ρίξω το τυρί φέτα δικό μας. Να βάλουμε και φλουρί, μην το βρει κανένας. Ναι. Να μην κανένας τυχερός. Ρίχνουμε το τυρί. Θα ρίξουμε αυγά. Θα ρίχνω και μέσα αυγά και μετά πάνω που θα φτιαχτεί η πίτα θα ρίξω πάλι αυγά. Πάμε. Είναι στο φύλλο. Έτοιμο και αυγά. Εδώ είναι έτοιμο και τώρα θα συνεχίσουμε να ανοίξουμε το φύλλο. Στη ζύμα έχουμε ρίξει αλάτι, νερό, ξύδι και λάδι.